Μία ερώτηση που απεστάλλει και στο Προεδρείο. Μέσα από δημοσιεύματα του τοπικού τύπου αλλά και από δελτίο τύπου που είδαμε του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων του Δημοτικού Σχολείου Κοντοκαλείου, διαπιστώθηκε ή εκφράστηκε ένας φόβος ότι υπάρχει περίπτωση να χαθεί χρηματοδότηση για την ενέργεια του νέου σχολικού κέντρου Κοντοκαλείου Γουβιών. Η χρηματοδότηση αυτή είναι ύψους 5 εκατομμυρίων ευρώ και προέρχεται από το πρόγραμμα Αντώνης Τρίτσης. Και ο κίνδυνος προέρχεται από το γεγονός ότι ορίστηκε ως διορία δημοπράτησης του έργου η 9η Φεβρουαρίου του 2024. Αυτό έγινε γνωστό στις αρχές του Γενάρη, δηλαδή ένα μήνα πριν τη διορία λήξης. Για μία ακόμη φορά, εμείς αντιλαμβανόμαστε ότι ένα διαρκές και απολύτως δίκαιο αίτημα ολόκληρης της εκπαιδευτικής κοινότητας για ένα σύγχρονο και ασφαλή σχολείο στη συγκεκριμένη περιοχή φαίνεται να βρίσκει μπροστά του πολλά εμπόδια. Δικαιολογημένα, νομίζουμε, οι γονείς και οι κηδεμόνες των δημοτικών σχολείων τόσο στο Κοντόκαλειο όσο και στα Γουβιά είναι ανάστατοι και θα πρέπει να υπάρχει και μία ενημέρωση αναλυτική στο Δημοτικό Συμβούλιο σήμερα για τα βήματα τα οποία θα γίνουν από εδώ και πέρα. Ως εκ τούτου, ρωτάμε τη Δημοτική Αρχή σε ποια φάση βρίσκεται σήμερα ο φάκελος του έργου και σε ποιες ενέργειες έχει ήδη προβεί, από ό,τι καταλαβαίνουμε, ή θα προβεί, ώστε να μην χαθεί η συγκεκριμένη χρηματοδότηση. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Δήμαρχος έχει το λόγο. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον το θέμα, κύριε Μπορμπότη, αυτό που θέτετε. Το Δημοτικό Σχολείο Κοντοκαλείου είναι το μοναδικό σχολείο για το οποίο έγινε μελέτη και έγιναν προκαταρκτικές ενέργειες στην περασμένη δημοτική περίοδο. Είναι ένα έργο το οποίο εντάχθηκε στο πρόγραμμα Αντώνης Τρίτσης, χρηματοδοτήθηκε με 5.200.000 ευρώ και περιλαμβάνει 4 υποέργα. Και εμείς μείναμε με την ενημέρωση, όπως και ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων του Δημοτικού Σχολείου, ότι η μοναδική εκκρεμότητα που απομένει για να πάει το σχολείο σε δημοπράτηση είναι το τοπικό ρημοτομικό. Όταν δόθηκε στη δημοσιότητα το έγγραφο αυτό του Υπουργείου που θέτει χρονολογία, όριο μάλλον, για την δημοπράτηση του έργου την 9η Φεβρουαρίου, ανησύχησαν οι πάντες για το πού βρίσκεται πραγματικά η υπόθεση, αν μπορούμε να δημοπρατήσουμε μέχρι τις 9 Μαρτίου, αν λείπουν προϋποθέσεις και πώς γενικά το διαχειρίζεται η υπηρεσία. Από τον έλεγχο της υπόθεσης προέκυψε ότι αυτή η αναφορά στο τοπικό ρημοτοπικό αναπόφευκτα συνδέεται με μια σειρά από ελλείψεις οι οποίες διαπιστώθηκαν στην πορεία. Άλλες αποτελούν προϋπόθεση για να φτάσουμε στο τοπικό ρημοτομικό το σχεδιασμό του και άλλες από τις προϋποθέσεις ακολουθούν τη χάραξη και πάνε στη διαδικασία επικύρωσης με προεδρικό διάταγμα. Θα σας απαριθμίσω τις ελλείψεις και τις αδυναμίες που είχε ο σχετικός φάκελος. Πρώτον, δεν είχε ληφθεί απόφαση που να ορίζει και να πιστοποιεί το Δημοτικό Συμβούλιο ότι δεν είχε δυνατότητα επιλογής μέσα στα όρια του οικισμού, του οικοπαίδου, το οποίο ζητάμε. Πρώτα πρέπει να διαπιστωθεί εάν υπάρχει δυνατότητα κατασκευής του σχολείου μέσα στα όρια του οικισμού. Το Δημοτικό Συμβούλιο, μετά από εισήγηση της αρμόδιας υπηρεσίας, πρέπει να εκδώσει διαπιστωτική πράξη που να λέει ότι δεν υπάρχει και κατά ανάγκη πηγαίνουμε στα εκτός οικισμού ακίνητα τα οποία πρέπει να αναζητήσουμε. Στη συνέχεια ακολουθεί τη διαδικασία της Επιτροπής που κρίνει την καταλληλότητα του οικοπαίδου. Και εφόσον πρόκειται για εκτός οικισμού οικόπεδο, πρέπει να γίνει το τοπικό ρημοτομικό. Για να γίνει το τοπικό ρημοτομικό χρειάζεται να γνωμοδοτήσει η αρχαιολογική υπηρεσία, η διεύθυνση δασών, η περιφέρεια να ορίσει αν υπάρχει ρέμα στην περιοχή. Είναι μια σειρά από προϋποθέσεις, 5 που απαιτούνται για να μπορέσουμε να προχωρήσει και να οριστικοποιηθεί η χάραξη, ο ορισμός της περιοχής στην οποία γίνεται το τοπικό ρημοτομικό. Και αφού γίνει αυτός ο ορισμός του χώρου, του τοπικού ρημοτομικού, μετά πρέπει να ακολουθηθεί η διαδικασία ανάρτησης της πράξης, δυνατότητα να υποβληθούν ενστάσεις από όποιον ενδιαφέρεται εκεί, αν υπάρχουν ενστάσεις, εκδίκαση των τυχών ενστάσεων από το Δημοτικό Συμβούλιο, έγκριση από το Συμβούλιο Χωροταξίας του Δήμου, της Πολεοδομίας, στη συνέχεια αποστολή της πράξης αυτής στην Αθήνα για να εκδοθεί και έγκριση από το Συμβούλιο Χωροταξίας του Υπουργείου και από εκεί μετά από το Υπουργείο
να σταλούν τα σχετικά για την έκδοση προεδρικού διατάγματος και να δημοσιευθεί στην εφημερίδα της κυβερνήσεως. Είναι μακρύς ο κατάλογος των διαδικασιών που εκκρεμούν. Το θέμα το συζητήσαμε και στην Δημοτική Επιτροπή. Κινήσαμε τις διαδικασίες για να έχουμε το ταχύτερο τις εγκρίσεις των συναρμοδίων υπηρεσιών που είναι προαπαιτούμενες. Και ελπίζω ότι θα τις έχουμε μέχρι το τέλος της εβδομάδας, αρχές της επόμενης θα τις έχουμε. Έτσι ώστε να κλείσουμε τον πρώτο κύκλο των προκατακτικών για το τοπικό χωροταξικό. Να προχωρήσουμε στη διαδικασία δημοπράτησης με ένα ρίσκο. Ελπίζω ότι θα είναι μηδενικό το ρίσκο, ελάχιστο το ρίσκο. Να μας διακόψουν την διαδικασία επειδή δεν έχει ολοκληρωθεί και δεν έχει φτάσει στην έκδοση προεδρικού διατάγματος. Θα κάνουμε την προκήρυξη, θα τραβήξουμε το χρόνο λίγο πίσω. Το όριο της προκήρυξης θα είναι μεγαλύτερο από το σύνηθες και στη συνέχεια, όταν γίνει η προκήρυξη, όταν γίνει ο διαγωνισμός και αναδειχθεί ανάδοχος, θα καθυστερήσουμε την υπογραφή των σχετικών συμβάσεων έτσι ώστε να δοθεί ο χρόνος στο μεταξύ να ολοκληρωθούν όλες αυτές οι εκκρεμότητες που σας περιέγραψα και να πάμε με ασφάλεια στην υπογραφή της σύμβασης της κατασκευής του έργου. Αυτή είναι κατά τον νόμο και κατά γράμμα η διαδικασία που ακολουθείτε. Εμείς έχουμε με τη σύμφωνη γνώμη όλων των πλευρών και της πλευράς της απερθούσας Δημοτικής Αρχής που χειρίστηκε μέχρι τότε την υπόθεση και έχουμε καταλήξει, και το συζητήσαμε και σήμερα στη Δημαρχιακή Επιτροπή, να κάνουμε την προκήρυξη στο ενδιάμεσο στάδιο αυτής της διαδικασίας με την ελπίδα ότι όλα θα εξελιχθούν ομαλά και δεν θα χαθεί το έργο από το πρόγραμμα. Σας ευχαριστώ. Προσήλθε και ο κύριος Κόντης. Ο κύριος... Όχι, να δώσουμε το λόγο. Με τη σειρά. Από την παράταξη Κερκυρίων Δήμος Κέρκυρα 2028, ο κύριος Νίκος Καλόγυρος έχει το λόγο. Αν και δεν προβλέπεται να τοποθετούμε μετά από ανακοίνωση άλλης παράταξης, απλά επειδή χειριστήκαμε το θέμα και είναι πολύ σοβαρό, μία συμπλήρωση πάνω σε αυτά που είπε ο κύριος Δήμαρχος, που είναι πολύ σοβαρή. Αν επιτρέπει το Σώμα βεβαίως και ο Πρόεδρος. Τοποθετηθείτε. Ωραία. Ελεύθερα έχουν το λόγο. Να πούμε το εξής, ότι δεν κάναμε προπαρασκευαστικές ενέργειες, κάναμε ολοκληρωμένη κατάθεση φακέλου και σήμερα πέρασε στη Δημοτική Επιτροπή και η έγκριση των τευχών δημοπράτησης, δηλαδή το πιο σοβαρό ζήτημα που αφορά για να προκηρυχτεί ένα έργο ύψους 5 εκατομμυρίων ευρώ. Βεβαίως, εκκρεμεί το τοπικό ρημοτομικό όπως το περιέγραψε ο Δήμαρχος, με τα βήματα που προβλέπονται και τα εξήγησε αναλυτικά. Να πω όμως το εξής που είναι πολύ σημαντικό και δεν ακούγεται. 17 Μαΐου 2023, αριθμός φύλου 3268, εφημερίδα της κυβερνήσεως. Έρχεται και λέει ότι η προγραμματική περίοδος για τα έτη 20 έως 25 για τον Αντώνη Στρίτσης, με δυνατότητα παράτασης για την εξέλιξη των έργων. Άρα εμείς στο τέλος του 2023 είχαμε ολοκληρώσει όλες τις διαδικασίες. Δυστυχώς χάσαμε τις εκλογές. Ερχόμαστε στη νέα περίοδο, αρχές 24, να τρέξουμε τις διαδικασίες του τοπικού ρημοτομικού και βεβαίως καλά κάνει η Δημοτική Αρχή και συνεχίζει αυτή όλη την προσπάθεια. Και για να μην υπάρχει φόβος και αυτό το πράγμα που πλανάται μέσα στα μέσα μαζικής ενημέρωσης ότι ίσως κινδυνεύει χρηματοδότηση, αναφέρει μέσα το ίδιο το ΦΕΚ ότι εάν σε περίπτωση ένταξης πράξης σε άλλο χρηματοδοτικό εργαλείο, ΕΣΠΑ, Ταμείο Ανάκαμψης, τομεακό κτλ., η πράξη αυτή απεντάσσεται και εντάσσεται αμέσως με διαδικασία on-off στο χρηματοδοτικό εργαλείο που θέλει το Υπουργείο. Θέλω να σας πω το εξής. Το γεγονός ότι το Υπουργείο, ενώ έχει στείλει το Μάιο του 2023 αυτή την παράταση μέχρι το τέλος του 2025, έρχεται χωρίς να κοινοποιήσει στο Δήμο ότι 9 Φεβρουαρίου κάνουν σκούπα, να το πω έτσι, όλες τις χρηματοδοτήσεις αυτές, δηλώνει μάλλον μια τέτοια εξέλιξη. Άρα, καλά κάνει η Δημοτική Αρχή και προχωράει, επιμένει για να πάρει τη νομική δέσμευση στο Υπουργείο για να ολοκληρωθεί η διαδικασία. Ευχαριστώ πολύ. Για το ίδιο... Η παράληψη που έκανα προηγουμένως, πρέπει να σας πω ότι αυτή η διαδικασία την οποία περιέγραψα αποτελεί προϋπόθεση και για την έκδοση της οικοδομικής αδείας. Δεν είναι μόνο δηλαδή η κατάληξη του προεδρικού διατάγματος, αποτελεί προϋπόθεση για να μπορέσουμε να εκδώσουμε την οικονομική άδεια. Η οικοδομική άδεια θα εκδοθεί από την υπηρεσία μας, από την πολεοδομία. Δεν θα υπάρξει εκεί πρόβλημα. Αλλά είναι και αυτή ένα στάδιο, η έκδοση της οικοδομικής αδείας, που προϋποθέτει τα υπόλοιπα. Αυτά που περιγράψαμε. Νομίζω ότι έχουμε καλύψει το θέμα στο επίπεδο της περιγραφής. Έτσι έχουν τα πράγματα. Για το ίδιο θέμα
Έχει ζητήσει το λόγο επικεφαλής της παράταξης Αλλάζουμε Ρότα, κύριος... Όχι, για άλλο